Μετά από 6 εβδομάδες, τα πρώτα καταστήματα άνοιξαν με τις μάσκες και τα αντισηπτικά να αποτελούν κομμάτι της νέας πραγματικότητας. Φοράνε όλοι μάσκες και γάντια και είναι πάρα πολύ καλό αυτό για να προστατευτούμε και να μην ξαναμείνουμε πάλι σπίτι. Και αποστάσεις με μάσκες, έχω και γάντια, έχω κομπλέ άμα χρειαστεί για οτιδήποτε άλλο. Αντισηπτικό, αυτό είναι για τους πελάτες. Μπαίνοντας στο κατάστημα, ο πελάτης μπορεί να χρησιμοποιήσει, τον παροτρύνουμε και εμείς βέβαια. Το κεντρικό πολυκατάστημα στο κέντρο της Αθήνας μετρούν την είσοδο των πελατών με αυτά τα ειδικά μηχανήματα. Σύμφωνα με τον διευθυντή, σε κάθε όροφο πρέπει να υπάρχουν μόλις 23 άτομα. Αποστάσεις, αναλογία πελατών ανά τετραγωνικά και ειδικές σημάνσεις βοηθούν πελάτες και εργαζόμενους στην τήρηση των κανόνων. Οι μάσκες τηρούνται κανονικά, βλέπω τον κόσμο ότι λειτουργεί κανονικά, ανταποκρίνεται στα μέτρα που έχουν και τις οδηγίες που έχουν δοθεί. Ηλεκτρονικό σύστημα καταγραφής επιτηρούνται οι ροές των ανθρώπων που εισέρχονται στο κατάστημα. Όπως μπορείτε να δείτε, υπάλληλος στην είσοδο σημειώνει τους ανθρώπους οι οποίοι μπαίνουν, έτσι ώστε να μην ξεπεραστεί το όριο του ενός ανθρώπου ανά 10 τετραγωνικά σε όλα τα επίπεδα. Με ειδικές σημάνσεις στο πάτωμα, ώστε να μπορεί να βλέπει ο πελάτης και να υπολογίζει τα 2 μέτρα απόσταση που έχει από τον επόμενο πελάτη. Ειδικά μέτρα προστασίας λαμβάνονται στα καταστήματα οπτικών για να μπορούν να δοκιμάζουν γυαλιά. Από το πρωί υπάρχει μία έντονη κινητικότητα. Είμαι στην περίοδο εκτινοβολία με αποτέλεσμα να καίει τον ιό η εκτινοβολία αυτή. Δεν μπορεί να μείνει τίποτα όρθιο πλέον. Για τα χρησιμοποιημένα γυαλιά, δηλαδή τα γυαλιά σας, εάν μου πείτε να σας τα επιδιορθώσω, τα παίρνω, τα βάζω σε ειδικό πλυντήριο υπερήχων, καθαρίζονται και μετά σας τα δίνω για να τα δοκιμάστε ξανά. Πρώτη μέρα και για τα βιβλιοπωλεία. Μερικοί ιδιοκτήτες μάλιστα έβαλαν plexiglass μπροστά από τα ταμεία ώστε να μην έρχονται σε άμεση επαφή με τους πελάτες. Είμαστε καθόλου έτοιμα. Εγώ έρχομαι όλη την προηγούμενη σχεδόν εβδομάδα. Έχουμε ήδη βάλει κάποια προστατευτικά για δικιά μας πάλι χρήση στα ταμεία και στους πάγκους. Μέτρα ασφαλείας τα οποία πρέπει να τηρούνται στα βιβλιοπωλεία, ποια είναι? Έχει να κάνει μόνο με τα άτομα που πρέπει να βρίσκονται μέσα στο χώρο. Εδώ που είναι 40, ας πούμε, πρέπει να είμαι γύρω στα 4 άτομα συν τον πολίτη. Μεταξύ των επιχειρήσεων που λειτουργούν από σήμερα είναι και τα καταστήματα επιδιόρθωσης υποδημάτων. Η είσοδος εδώ επιτρέπεται ανάλογα με τα τετραγωνικά του χώρου και πάντα με τη χρήση μάσκας. Υπάρχει κίνηση, μειωμένη βέβαια, ο κόσμος κυκλοφορεί. Οι ιδιοκτήτες τηρούν με αυστηρότητα τα μέτρα ασφαλείας. Ωστόσο, όπως λένε, η αγορά είναι ακόμη μουδιασμένη σε αυτά τα πρώτα βήματα. Όταν μπαίνει πελάτες, έχουμε μάσκες. Και εξυπηρετείτε έτσι? Από το πρωί ήρθε κανένας? 2 άτομα. Εδώ 30 για μια παραγγελία μια κοπέλας που είχε γενέθλια. Αργήσαν οι παραγγελίες? Ναι, ναι. Από το τηλέφωνο, εμείς αν και είχαμε και ηλεκτρονικό κατάστημα. Ναι, πρώτη μέρα, ναι. Πώς νιώθετε? Κάπως περίεργα, εντάξει. Πού πήγατε σήμερα? Σήμερα πήγαμε να πάρουμε παπούτσια και σε φαρμακείο πήγα για να πάρω μάσκες. Η αγορά θα ανοίγει σταδιακά και προσεκτικά, με το επόμενο βήμα να προσδιορίζεται για τις 11 Μαΐου.